Και να περάσουμε τώρα στο αστυνομικό δελτίο. Στις μαρτυρίες και τα βίντεο από τις κάμερες ασφαλείας επικεντρώνουν τις έρευνές τους οι αστυνομικοί για την εξιχνίαση της δολοφονίας του Βασίλη Στεφανάκου. Οι αρχές θεωρούν βέβαιο ότι οι εκτελεστές τον παρακολουθούσαν για μεγάλο χρονικό διάστημα και έδρασαν όταν τον είδαν να μπαίνει στο αυτοκίνητό του χωρίς συνοδεία. Με στόχο να αποφευχθεί ένας νέος κύκλος αίματος, οι αστυνομικοί προσπαθούν να φτάσουν στην απάντηση. Ποιος έδωσε την εντολή να εκτελεστεί ο Βασίλης Στεφανάκος? Τα μαφιόζικα χαρακτηριστικά της εκτέλεσης, όπως μαρτυρά και η εικόνα του αυτοκινήτου του, μεγαλώνουν τον κίνδυνο για αντίπεινα. Τον αγαπούσαμε τόσο πολύ όσο τον μισούσαν κάποιοι άλλοι. Σε κάθε τραγικό θάνατο υπάρχει θυμός. Και τροχαίο ατύχημα να ήταν, πάλι θα υπήρχε θυμός. Στην περίπτωσή μας όμως ο θυμός είναι εξίσου ανάλογος με την αγάπη που είχαμε στον Βασίλη. Σας είχε πει τελευταία ότι φοβόταν παραπάνω μετά την αποφυλάκησή του? Όχι, τίποτα ιδιαίτερο. Απλώς θα τα πρόσεχε, τίποτα άλλο. Είχε εχθρούς? Σας ρωτάω σαν συνέτερο. Όλοι μας έχουμε εχθρούς, έχουμε και φίλους παράλληλα. Οι έρευνες των αστυνομικών συγκλίνουν στη δράση μιας οργανωμένης ομάδας με εκτελεστές που γνώριζαν τις κινήσεις του Στεφανάκου και χτύπησαν όταν δεν είχε μαζί τους σωματοφυλάκες. Ο γιος μου είδε μία μηχανή, κατέβηκε ένας με ένα όπλο, άνοιξε την πόρτα του Στεφανάκου και τον πυροβόλησε με το ένα χέρι και μετά με τα δύο χέρια κράταγε ο καλάδι του. Έδρασαν μόνοι τους οι εκτελεστές ή είχαν συνεργούς στο σημείο? Πώς δεν έγιναν αντιληπτοί από την πολυπληθή φρουρά? Ποιοι επωφελούνται από την εκτέλεση Στεφανάκου? Γιατί ήταν χωρίς τους συνοδούς του? Πυροβόλησαν και φύγαν κατευθείαν. Του ζήσε μάλιστα από ό,τι άκουσα η μηχανή τρεις φορές αυτή που οδηγούσε. Πάνω στο άγχος του, δηλαδή του ζήσε τρεις φορές και μετά φύγαν με μεγάλη ταχύτητα μόλις κατάφερε και έβαλε μπροστά. Προσπαθώντας να φτάσουν στους εκτελεστές του Βασίλη Στεφανάκου και να προλάβουν ένα νέο κύκλο αίματος, οι αστυνομικοί ανασυνθέτουν καρέ-καρέ το σκηνικό της άγριας δολοφονίας. Μέσα από μαρτυρίες ανθρώπων που ήταν μπροστά και είδαν όλα όσα έγιναν, αλλά και το οπτικό υλικό από τις κάμερες ασφαλείας που έχουν στα χέρια τους. Δεν ήταν θωρακισμένο? Ήταν θωρακισμένο, απλούστατα δεν είχε ασφαλίσει πόρτα. Δεν είχε ασφαλίσει πόρτες. Και πάνω στον πανικό, ανοίξαν την αριστερή την πόρτα και το ρίξαν εξ επαφής. Οι δράστες, σύμφωνα με αστυνομικές πηγές, είναι πιθανό να προέρχονται από το εξωτερικό και να ήρθαν στην Ελλάδα τις τελευταίες μέρες για να εκτελέσουν το συμβόλαιο θανάτου. Υπάρχουν νέα σημαντικά στοιχεία και ευρήματα για την δολοφονία του Στεφανάκου και Ζηγύρη. Πάμε στον Πέτρο Καρσιώτη να μας πει περισσότερα. Και υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες, Πέτρο Καρσιώτη, οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία για την πορεία των ερευνών της αστυνομίας. Ιδιαίτερα μια συγκλονιστική λεπτομέρεια που έρχεται στο φως και δείχνει πώς έδρασαν και ποια ήταν η κερκόπορτα από την οποία πυροβόλησαν τον Βασίλη Στεφανάκο, που ως εκείνη τη στιγμή έμοιαζε άτρωτος. Λοιπόν, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έρχονται στο φως, το αυτοκίνητο όπως το είχαν παρακολουθήσει, τη θωρακισμένη BMW του Βασίλη Στεφανάκου, είχαν παρατηρήσει στον καιρό της κατόπτευσης ότι η πόρτα του οδηγού μόνο, σε αντίθεση με τις υπόλοιπες πόρτες του αυτοκίνητου, χρειαζόταν 30 δευτερόλεπτα για να κλειδώσει αυτόματα. Άρα έπρεπε να δράσουν τάχιστα μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Τουλάχιστον σε 30 δευτερόλεπτα, αν υποθέσουμε ότι χρειάστηκαν 10 δευτερόλεπτα για να πλησιάσουν, έπρεπε μέσα σε 15 ουσιαστικά δευτερόλεπτα να προλάβει ο ένοπλος, αυτός που είχε αναλάβει να φέρει εις πέρα στο συμβόλαιο θανάτου όπως όλα δείχνουν, να ανοίξει με το αριστερό χέρι την πόρτα πριν αυτή κλειδώσει και να πυροβολήσει 30 φορές, κατά ρυπάς δηλαδή, με το καλάσνικοφ εναντίον του Βασίλη Στεφανάκου. Αυτό σημαίνει επαγγελματίας δολοφόνος, πρόβες, γνώση, ψυχραιμία και εκτέλεση. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα τεράστιο ερώτημα. Γιατί κατεβαίνει, ενώ ξέρουμε ότι φρουρείται ο Στεφανάκος, γιατί κατεβαίνει στο αυτοκίνητό του, το μετακινεί και για μερικά μέτρα για να αλλάξει φορά και να πάει στη δουλειά του οπουδήποτε να πάει, γιατί κατεβαίνει ασυνόδευτος? Κατεβαίνει ασυνόδευτος γιατί δεν σκόπευε, σύμφωνα με τις πληροφορίες που φέρνει στο φως ο Α στο κεντρικό δελτίο, δεν σκόπευε να μετακινηθεί με το αυτοκίνητο. Είπε στους ανθρώπους οι οποίοι ήταν στην εταιρεία ότι θα κατέβει να πάρει ένα προσωπικό του αντικείμενο, πιθανότατα ένα φάκελο με έγγραφα, και θα ανέβαινε πάλι. Γι' αυτό ο άνθρωπος σκιά, αυτός που τον συνόδευε με το όπλο στο χέρι πάντα, ο δεύτερος εαυτός του, έμεινε επάνω στα γραφεία του κτηρίου
Ιωνίου περιμένοντάς τον. Εφησυχασμένος ότι θα διαρκούσε πάρα πολύ λίγο. Ακριβώς. Πάντως, μετά την δράση των δολοφόνων, υπάρχουν μαρτυρίες οι οποίες είναι πολύ σημαντικές για την πορεία των ερευνών. Υπάρχει ένας μάρτυρας κλειδί. Υπάρχει ένας μάρτυρας κλειδί, ο οποίος είδε τους δύο ενόπλους, αυτούς που είχαν πληρωθεί για να φέρουν το συμβόλαιο θανάτου σε βάρος του Βασίλη Στεφανάκου, να περιμένουν έξω από σούπερ μάρκετ και τους έβλεπε και τους παρατηρούσε με τα κράνη στα κεφάλια για τουλάχιστον 2 λεπτά όταν κατέβηκε. Έχουμε στοιχεία για το τι ακριβώς είπε. Ακριβώς. Λοιπόν, είπε ότι αυτός που πυροβόλησε, ο ένοπλος, ο πιστολέρο, είχε ύψος 1,80 περίπου, ψηλό τον είδε, αθλητικός τύπος, γυμνασμένος, και ο οποίος φορούσε σκουρόχρωμα ρούχα και ένα ασημί κράνος στο κεφάλι. Επειδή ήταν με τη μηχανή, αλλά ουσιαστικά για να κρύβει και τα χαρακτηριστικά του. Σκούρα ρούχα για να διαφεύγει τη προσοχή λόγω του ότι ήταν νύχτα. Σαφέστε. Αυτό που έχει μεγάλο ενδιαφέρον είναι βεβαίως πού πήγαν οι δράσεις μετά, γι' αυτό ψάχνουν από κάμερες με το πού κατέληξαν, αλλά έχει μεγάλο ενδιαφέρον από πού προέρχονταν, ποια ήταν η διαδρομή που είχαν ακολουθήσει και χτενίζονται όλες οι κάμερες. Αυτό προσπαθεί να βρει η ασφάλεια Αττικής. Από πού ήρθαν. Το πιθανότερο είναι ότι ήρθαν από το κέντρο. Οι κάμερες, οι οποίες έχουν μάλλον το βιντεοληπτικό υλικό στα χέρια τους, οι αστυνομικοί που ερευνούν αυτή τη δολοφονία, τους δείχνουν να μπαίνουν από την περιοχή του κέντρου, από την πλατεία Βάθη ουσιαστικά, επί τη τηλεοφόρο Αθηνών, εκεί που φτάνουν στο 302 νούμερο, στο ύψος το Παλατάκι και κάνουν τη δολοφονία. Άρα ξεκινάνε από το κέντρο και μετά τη δολοφονία φεύγουν, ας πούμε, προς Ασπρόπυργο και ακόμα ερευνάται. Τι ακριβώς έχει γίνει. Υπάρχει ένα σημαντικό στοιχείο για να επιστρέψουμε στην ώρα της επίθεσης. Φάνηκε ότι υπήρχε βιασύνη. Βιασύνη και λόγω της κλειδαριάς που έπρεπε σε 15-20 δεύτερα να δράσουν. Αλλά πάνω στην βιασύνη και για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να έχουν κάνει και κάποιο λάθος που είναι στο μικροσκόπιο των ερευνών. Εκεί ποντάρουν οι αστυνομικοί της ασφάλειας και λένε ότι αυτή η δολοφονία, παρά το γεγονός ότι παρουσιάζει μεγάλες δυσκολίες όπως άλλες δολοφονίες στον κόσμο της νύχτας, ίσως εξιχνιαστεί σε 2 με 3 μήνες. Και αυτό γιατί πρέπει να έκανε λάθος ο ένοπλος ο οποίος πυροβόλησε. Δηλαδή, επειδή δεν περίμεναν εκείνη την ώρα το Βασίλη Στεφανάκο να κατέβει, έγιναν εκείνοι. Χτυπούσαν δηλαδή αργότερα και στο φιλίδι σε απρόσμενη κάθοδο. Σε περίπου 3 ώρες που θα κατέβαινε για να πάει σε ένα συγκεκριμένο δρομολόγιο. Άρα. Το οποίο ίσως γνώριζαν. Και ήρθε η ώρα της εκτέλεσης νωρίτερα λόγω των συνθήκων. Εκείνο που γνωρίζουμε για τα λάθη που υπονοεί η αστυνομία είναι ότι ο ένοπλος πήρε με το αριστερό χέρι, άρπαξε την πετούγια του αυτοκινήτου για να την ανοίξει πριν αυτή κλειδώσει. Πιθανόν DNA. Ίσως δεν είχε προλάβει ακριβώς να βάλει γάντια ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί και το αυτοκίνητο εξετάστηκε στα εγκληματολογικά εργαστήρια. Μπορεί να έχει μείνει κάποιο αποτύπωμα και οι αστυνομικοί μπορεί να οδηγηθούν σε ό,τι αφορά τουλάχιστον το φυσικό δράστη. Θα σε δούμε στη συνέχεια με άλλες σημαντικές αστυνομικές ειδήσεις.